Καλησπέρα YouTubers και καλησπέρα και σε όλο τον κόσμο. Είμαι ο Σίμος και σήμερα θα σας δείξω πώς να ζωγραφίσετε ένα χταπόδι. Και ξεκινάμε. Το πρώτο βήμα είναι να ζωγραφίσουμε έναν κύκλο. Το δεύτερο βήμα είναι να σχεδιάσουμε καμπυλωτές γραμμές αριστερά και δεξιά από τον κύκλο. Τρίτο βήμα, ζωγραφίζουμε το σώμα του χταποδιού. Τέταρτο βήμα, σχεδιάζουμε τα πρώτα δύο πόδια του χταποδιού. Πέμπτο βήμα, σχεδιάζουμε άλλα δύο πόδια. Έκτο βήμα, άλλα δύο πόδια. Το έβδομο βήμα, όποιος θέλει το κάνει, είναι να βάλουμε ένα πόδι πίσω από το χταπόδι, αλλά εσείς άμα θέλετε το σχεδιάζετε όπου θέλετε. Όγδοο βήμα, κάνουμε το μάτι. Ένατο βήμα, σχεδιάζουμε λεπτομέρειες γύρω από το μάτι. Ένατο βήμα, δέκατο βήμα, σχεδιάζεται το κεφάλι του. Εντέκατο βήμα, σχεδιάζεται τον σωλήνα του χταποδιού, δηλαδή εκεί που αναπνέει. Το δέκατο βήμα, σχεδιάζουμε τις λεπτομέρειες στο ένα πόδι του χταποδιού. Δέκατο τρίτο βήμα, κάνουμε το ίδιο στο άλλο πόδι. Δέκατο τέταρτο βήμα, το ίδιο πάλι σε ένα πόδι. Δέκατο έκτο, πάλι σε ένα άλλο πόδι. Δέκατο έβδομο, πάλι σε ένα άλλο πόδι. Δέκατο όγδο, σχεδιάζουμε το 8ο πόδι του χταποδιού που δεν κάναμε πριν. Και πάλι δίνουμε λεπτομέρειες σε ένα άλλο πόδι. Δέκατο ένατο βήμα, σβήνουμε αυτά που δεν χρειάζονται, αυτά που κάναμε στην αρχή δηλαδή. Και άμα σας ευχηθούν κάποια σημαντικά μέρη θα τα ξανασχεδιάσετε. Έτσι, ορίστε.
Ωραία. 20ο βήμα, όποιος θέλει να το κάνει, βάζουμε έτσι λεπτομέρειες στο χταπόδι για να φαίνεται πιο ρεαλιστικό. Το 21ο βήμα, όποιος θέλει να το κάνει, βάζουμε κάτω από το σώμα του χταποδιού σκιές. Μια σκιά. Και τελευταίο βήμα και άλλες λεπτομέρειες στο χταπόδι. Και τελειώσαμε. Ελπίζω να απολαύσατε το βίντεο. Επίσης, ξέρετε πως το χταπόδι έχει συναισθήματα. Τέλος πάντων. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο ξανά και στο επόμενο βίντεο θα σας δείξω πώς να ζωγραφίσετε ένα κάβουρο και άντε bye.